Περπάξε τώρα, έτσι. Κάτσε γρήγορα πάει. Γρήγορα. Μόλις το έβαλες άνος. Τι άρεσε, να κοιτάς τώρα εδώ που είναι καθαρό. Λοιπόν, θα μετρήσουμε με το που θα εστιάσουμε. Λοιπόν, εστιάζουμε. Δεν προλάβω να εστιάσω. Κοίτα, εδώ είναι καθαρό. Εστιάζουμε. Περίμενε. Εκεί εστιάζουμε. Δεν εστίασε. Α, έχει κάνει σκιά τώρα. Κάτσε, θα μισό κάτι εδώ. Εστιάζουμε. Περίμενε, πού είναι εστία. Εκεί, τι είναι εστία. Με το που βρίσκει την εστία κατευθείαν θα μας πάει. Τέλος.